43 χρόνια δίπλα. 43 ολόκληρα χρόνια μαζί. Κι όμως τώρα νιώθω πως δεν σου είπα όσες φορές ήθελα και έπρεπε να σου πω πόσο σ' αγαπάω. Πόσο σημαντικός ήσουν για μένα. Δεν σου είπα όσες φορές έπρεπε πως από την πρώτη στιγμή σε εκείνο το σπίτι στο Πολύγωνο το 1976 που σε άκουσα στο πιάνο να τραγουδάς το «Με όλη μου τη φωνή», δεν σου είπα πως τότε ήταν που άλλαξε εντός μου ο ρυθμός του κόσμου. Δεν σου είπα όσες φορές έπρεπε πως η δική μου η φωνή και ο δικός μου ήχος από τότε έως τώρα ήταν δικά σου δώρα. Δώρα που όσοι ζήσαμε δίπλα σου και περπατήσαμε μαζί σου, βλέπαμε πόσο απλόχερα χάριζες σε όλους. Γιατί αν υπήρχε κάτι που σε χαρακτήριζε πάνω απ' όλα, ήταν η αρρύθμιτη γενναιοδορία σου. Και όταν τολμούσε κάποιος να σου πει πως οι δωρεές ξεχνιούνται, δεν θύμωνες. Χαμογελούσες παιχνιδιάρικα με εκείνο το πατρινό χαμόγελο και σχεδόν καρναβαλικά απαντούσες «Τίποτα που δεν έχεις χαρίσει δεν θα είναι ποτέ πραγματικά δικό σου». Δεν σου είπα όσες φορές έπρεπε πόσα μου έχεις μάθει. Ούτε κι εσύ ο ίδιος ήξερες πόσα. Σ' ακολούθησα όμως. Όπου πήγαινες, σ' ακολούθησα και ένιωθα πάντα περήφανο γι' αυτό. Ήμουν σίγουρος για τον δρόμο που μου έδειχνες. Όταν χάνεις τους γονείς σου, νιώθεις πως φεύγει από πάνω σου η στέγη που είχες. Όταν χάνεις όμως τον καλύτερό σου φίλο, νιώθεις πως είσαι πλέον τελείως ανυπεράσπιστος. Είχαμε ορκιστεί και οι δύο πως ο στίχος του Κώστα «Θα σε υπερασπιστώ» θα ήταν πέρα από όλα τα άλλα η βάση της προσωπικής μας σχέσης. Και το είχαμε κάνει πράξη. Το είχαμε καταφέρει πολλές φορές. Πάρα πολλές φορές. Και εσύ και εγώ. Βρεθήκαμε απέναντι σε πολλούς υπερασπίζοντας ο ένας τον άλλον μέχρι σε σχάτων. Τώρα φίλε, τώρα νιώθω πως με το φευγιό σου πέρα από τη μοναξιά, τον πόνο και το κενό φεύγει μαζί σου και μια ολόκληρη εποχή. Και η εποχή που έρχεται είναι πολύ δύσκολη φίλε, γιατί είναι ακραία θολή. Τεράστια λοιπόν η ανάγκη από το δικό σου φως. Τεράστια η ανάγκη της δύναμης που είχες και της πίστης σου σε αυτό που τόσοι και τόσοι πλέον το λένε αστειευόμενη ουτοπία. Τεράστια η ανάγκη ενός ανθρώπου σαν και σένα που χρησιμοποίησε αμήλικτα τον ίδιο του τον εαυτό για να καταλάβει και να μάθει και να δώσει και σε μας να καταλάβουμε πως η συμμετοχή με όλο μας το είναι και η πιο σημαντική αξία της ζωής μας, ιδίως σε αυτή την εποχή της φοβισμένης απόστασης. Είμαι σίγουρος πως αυτή τη συμμετοχή την έχεις μεταλαμπαδεύσει στη Μαρία, τη Σεσίλ, την Κωνσταντίνα, την Αλεξάνδρα και το Στέργιο. Τυχεροί όσοι έζησαν μαζί σου, φίλε. Λίγες μέρες πριν στο νοσοκομείο σου είχα υποσχεθεί πως το καλοκαίρι θα πέμπουμε μαζί στα Καπετανιανά της Κρήτης και θα κοιτάμε το πέλαγος όπου πάνω στα κύματα, καθισμένο στο φτερό ενός καρχαρία, ο Νόπφλερ θα μας τραγουδάει εκεί κάτω χαμηλά στον νότο. Έκλαιγες. Το ήξερες. Δεν θα βρεθούμε εκεί. Σου είχα όμως και κάτι άλλο υποσχεθεί εκείνο το βράδυ. Πως δεν θα σταματήσω να πιστεύω στην αξία της φράσης που σου άρεσε και επίμονα επαναλάμβανες. Είμαστε ρεαλιστές. Ας κατακτήσουμε το αδύνατο λοιπόν. Ναι, θα το κατακτήσουμε φίλε μου. Στο υπόσχομαι για άλλη μία φορά πως ακολουθώ αυτή τη φράση μέχρι να κλείσω κι εγώ τα μάτια μου. Και αν δεν το καταφέρουμε εμείς, θα το κάνουν οι επόμενοι από εμάς. Γιατί δεν θα σταματήσουμε να τους το υπενθυμίζουμε εμείς. Και εκείνοι με τη σειρά τους θα κάνουν το ίδιο στους δικούς τους επόμενους.
μέχρι αυτό που θεωρείται αδύνατον να γίνει πραγματικότητα. Μακρόθυμε πρίγκιπά μου, απόλυτε νικητή του διαγωνισμού του Μπλουά, καληνύχτα. Δεν μπορώ να σου πω καλή αντάμωση, γιατί εμείς δεν τα πιστεύουμε αυτά. Μπορώ όμως να σου πω πως μέχρι να φύγω κι εγώ, κάθε στιγμή θα σε συναντώ, θα είσαι εκεί παρόν, θα είσαι δίπλα μαζί μου, όταν συνέχεια θα μιλάω για σένα. Σ' αγαπάω και θα σ' αγαπάω πάντα, γιατί σου οφείλω τα πάντα.